Ο Νικόλαος Παπαγεωργίου έφυγε σε ηλικία 92 ετών. Ήταν ο μεγάλος εθνικός ευεργέτης και από τους σημαντικότερους επιχειρηματικούς παράγοντες στον τομέα της γνωπίας. Μαζί με τον προσφάτως αποβιώσαντα αδερφό του Λεωνίδα υπήρξαν δωρητές του, του Γενικού Νοσοκομείου Παπαγεωργίου στη Θεσσαλονίκη, πρωτότοκος γιος του Γεωργίου Παπαγεωργίου και της Αλεξάνδρας Γκύπα. Γεννήθηκε το 1930 στη Σιά της Τακοζάνης. Έχοντας χάσει νωρίς τον πατέρα του στον πόλεμο το 1940, αναγκάστηκε να δουλεύει από παιδί για να στηρίξει την οικογένειά του. Οι δύσκολες συνθήκες της ζωής τον όπλησαν με θάρρος και επιμονή. Ξεκίνησε την επαγγελματική του δραστηριότητα το 1953 μαζί με τα αδέρφια του Λεωνίδα και Απόστολο. Από νωρίς επικεντρώθηκε στην παραγωγή και το εμπόριο γούνας, πάντα με στόχο τις εξαγωγές στις αγορές του εξωτερικού. Το διορατικό του πνεύμα και το επιχειρηματικό του δαιμόνιο ανέδειξαν τις εταιρείες της οικογένειας Παπαγεωργίου στην κορυφή της Ελλάδας ήδη από το 1963. Το όνομα Παπαγεωργίου έγινε συνώνυμο με την υψηλή ποιότητα και την πρωτοτυπία και μέσα στις δεκαετίες του 1970 και του 1980 κυριάρχησε όχι μόνο στην ευρωπαϊκή αλλά και την παγκόσμια αγορά. Είμαι ο Νίκος Παπαγεωργίου. Εκπροσωπώ το Ίδρυμα Παπαγεωργίου, το οποίο με τη βοήθεια της πολιτείας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ανέλαβε την ευθύνη της δημιουργίας του νοσοκομείου Παπαγεωργίου. Στην πορεία αντιμετωπίσαμε αρκετές δυσκολίες. Τις αντιμετωπίσαμε με επιτυχία. Το νοσοκομείο είναι ιδιωτικού δικαίου μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Προσφέρει τις υπηρεσίες του σε όσους τις έχουν ανάγκη. Για το μέλλον είμαι αισιόδοξος. Έχω εμπιστοσύνη στους διαδόχους, στους συνεργάτες τους και στους εργαζόμενους του νοσοκομείου.